Για τη συνέχεια λοιπόν θα παρακολουθήσουμε το ντοκιμαντέρ Άρνησα της σκηνοθέτηδος Μαρίας Οικονόμου, όπου εκεί θα δούμε στην πράξη αυτά που μας έλεγε για φυσική καλλιέργεια ο Παναγιώτης Μανίκης. 200.000 στρέμματα χερσαίας γης δόθηκαν για αυτό το τολμηρό εγχείρημα. Όλα τα υπόλοιπα στη συνέχεια στις οθόνες σας. Μέχρι την επόμενη φορά που θα ξαναβρεθούμε, να είστε όλοι καλά. Καλή σας θέαση και καλή σας νύχτα. Η ορεινή λίμνη της Βεγορίτιδας, παλιότερα γνωστή ως λίμνη του Όστροβου, νοτιοδυτικά της Έδεσας, στο νομό Πέλης, μια από τις μεγαλύτερες της χώρας. Η Βεγορίτιδα, τα Ορειβέρμιο, Βόρας και Βίτσι, τα ποτάμια και οι λίμνες της περιοχής αποτελούσαν κάποτε ενιαίο οικοσύστημα. Από το 1955 ως και σήμερα, η επιφάνεια της λίμνης περιορίστηκε κατά 32 τετραγωνικά χιλιόμετρα, ενώ η περιεκτικότητα του νερού μειώθηκε κατά το 90%, κυρίως λόγω των σταθμών της ΔΕΗ, των ιδιωτικών γεωτρήσεων και της φυσικής εξάτμισης. Η καταστροφή της Ιχθυοπανίδας είναι το πρώτο πλήγμα. Οι συνέπειες είναι τεράστιες για τη γη και την ποιότητα της ζωής των κατοίκων. Κάποτε στην Άρνησα, περί τις 100 οικογένειες ζούσαν από την αλληλεία. Σήμερα η αλληλεία είναι ελάχιστη. Το νερό της λίμνης δεν πίνεται, ούτε τα νερά είναι τα νερά της δεκαετίας του 1950 και του 1960. Η κοινότητα της Άρνησας, που σύντομα μαζί με τα γύρω χωριά θα γίνουν δήμος, παραχωρεί 50.000 στρέμματα της δημόσιας γης της για αναβλάστηση σε ένα τολμηρό εγχείρημα. Τη σπορά της έκτασης αυτής με τη μέθοδο επικάλυψης σπόρων από αργυλόχωμα, που εμπνεύστηκε ο Μασανόμπου Φουκουόκα. Many kind fruit, vegetables, crop, berries, oatmeal. Sekali mati. Change, freeze, world, desert change. Τα φυτοφάρμακα και τα λιπάσματα καταστρέφουν τη χλωρίδα και την πανίδα του εδάφους. Τα γύρω βουνά γυμνώθηκαν από την υπερβόσκηση. Η γη κορέστηκε από την ανθρώπινη παρέμβαση με σκοπό την αύξηση της παραγωγής. Στις αρχές του αιώνα, όλη η περιοχή είχε δάση. Αγρότης, φυτοπαθολόγος, φιλόσοφος και ποιητής ο Φουκουόκα έχει αφιερώσει τη ζωή του σε ένα και μοναδικό σκοπό: την αναβλάστηση των άγρων και ερημοποιημένων περιοχών της γης, ταξιδεύοντας ανά τον κόσμο. このデザートを緑にするフォトグラムと立つ場合にここぐらい素晴らしい舞台はないと。ここほど
Μπροστά μας είναι μια λίμνη, όμως γύρω δεν υπάρχουν καθόλου δέντρα. Έως τώρα οι προσπάθειες δεν ήταν σε τέτοια μέρη που να συνδυάζουν το κατάλληλο έδαφος και γενικότερα περιβάλλον όπως αυτήν εδώ την περιοχή. Εάν αυτό το μέρος καταφέρει να πρασινίσει και να γεμίσει δέντρα και βλάστηση, τότε θα είναι ένα μέρος που θα έρχονται από όλο τον κόσμο για να το δούνε. Ο Φουκουόκα ζωγραφίζει ιδεογράμματα, αποτυπώνοντας την αρχή της κτήσης. Η πνοή εμφύσισε το σύμπαν και η καρδιά μαζί με το χώμα είναι η θέληση αυτής της πνοής. Θέληση είναι και η δράση της ποράς. Η σωστή δράση είναι αδιάσπαστα δεμένη με το ηθικά αγαθό. Η πρόοδος και η αυτή μας οδήγησε στην καταστροφή. Αυτοκαταστροφόμεθα. 20メーターの木があれば2000メーター、タイランドチャイルド150人こうしてる 150 παιδιά κάνανε τους βόλους μαζί με το Χίκα. Στον τόπο είδε ότι μετά από 5 χρόνια ήταν μια ζούγκλα πραγματική από ποροφόρα δέντρα και λαχανικά. Contadino sui sentimenti dei contadini che sono credo che sia una mountain small house 湖があちゃんさんキリストもはい。